Γεια σας, είμαι η Ρενάτη Μπεκ και είμαι εδώ με τον συνάδελφό μου, τον Νίκο τον Κιτσικούνη. Γεια σας. Σήμερα θέλουμε να σας παρουσιάσουμε ένα επαγγελματικό κτίριο. Εδώ από πίσω μας βλέπετε. Είμαστε στην είσοδο της Λάρισσας από την πλευρά της Θεσσαλονίκης. Και Νίκο, τι έχουμε εδώ? Πιο συγκεκριμένα είμαστε στο τέρμα του Οδοσσοκράτους. Πρόκειται για ένα κτίριο χτισμένο σε οικόπεδο 2 στρεμμάτων, το οποίο αποτελείται από υπόγειο, ισόγειο, πρώτο και δεύτερο όροφο, 750 τετραγωνικά έκαστο, με μεγάλο άβλιο χώρο στο πίσω μέρος. Ένα από τα μεγάλα πλεονεκτήματά του είναι η μεγάλη προβολή στην παλιά Εθνική Οδό. Οπότε επικοινωνείτε μαζί μας για περισσότερες πληροφορίες και να σας ξεναγήσουμε.